Λοιπόν, καλησπέρα Στέφανε, καλησπέρα παιδιά. Κάνω αυτό το βιντεάκι για escaper του μήνα. Καλέστηκα να φοράω ό,τι θέλω, οπότε αποφάσισα τη μοναδική πιτζάμα με το μονόκερο. Φυσικά δεν θα έκανα κάτι σοβαρό, οπότε πάμε να απαντήσουμε στις ερωτήσεις. Ξεκινάμε με την Πάτη, που ρωτάει πότε ανοίγει το καινούριο, πόσους ηθοποιούς έχει, θα χεστούμε, έχει λουκέτα, πόσα τετραγωνικά, εμβαδόν, έχει καπνό, στρόμπο, δίνεται εμφιαλωμένο νερό υβρίσης, ξύλο MDF και ψωσανίδα. Λοιπόν, αγαπημένη μου Πάτη, το καινούριο δωμάτιο έχει ανοίξει, είναι στην 4η μέρα λειτουργίας, έχει ηθοποιούς, δεν ξέρω αν θα χεστείτε. Είναι περιπέτεια τρόμου. Βασικά εμείς θέλαμε να αποδώσουμε ένα δωμάτιο περισσότερο που να είναι έτσι μια προσομοίωση ενός video game. Έχει 2 λουκέτα, 2 τετραγωνικά, ξέρω εγώ, έχει, όχι πολλά. Δεν έχει καπνό, δεν έχει στρόμπο, εμφιαλωμένο νερό και έχει MDF, ναι, και γυψοσανίδες. Δεν ξέρω που βοηθάει αυτό, αλλά οκ. Πάμε παρακάτω. Δημήτρης Σάβας. Πώς νιώθει ο Ηλίας που βγήκε πρόεδρος 15 μελούς και αυτός ένα πληρωματικό μέλος? Νομίζω ότι ο Ηλίας είναι κάτι το οποίο έχει συνηθίσει να βγαίνει ένα πληρωματικό μέλος, οπότε δεν νομίζω ότι φαίνεται και κάπως περίεργο. Escape All. Ποιο είναι το μυστικό της δημοφιλίας της κυρίας Έλεν Ιστορίου? Αυτό νομίζω. Ελένη Δημοπούλου. Έχεις παίξει δωμάτιο πιωμένη? Η αλήθεια είναι πως όχι. Δεν έχω πάει πιωμένη, όχι ότι πίνω κιόλας, αλλά η αλήθεια είναι ότι κάποια δωμάτια θα έπρεπε να τα έχω παίξει πιωμένη. Αυτή είναι η αλήθεια. Πάμε παρακάτω. Δημήτρη Σάβας again. Γιατί δεν δέχεται το αίτημα φιλίας μου ο Ηλίας? Δεν θέλει να γίνουμε φίλοι, χαζεύει οπίσθια. Πιθανότατα, φίλε Δημήτρη, αν δεν σε έχει κάνει accept, είναι γιατί χαζεύει οπίσθια. Ντέμι Γεωργία Νικολαίδου. Η πιο αμήχανη στιγμή ως παίκτρια σε δωμάτιο? Έχει πάει παίκτης να μου δώσει γλωσσόφυλλο την ώρα του jump. Δεν έχω νιώσει πιο αμήχανα. Νομίζω δεν θα το ξεχάσω ποτέ αυτό, η αλήθεια είναι. Δημήτρης Δημόπουλος. Σε ποιον από την κοινότητα των Escape θα έκανες ψυχανάλυση? Ο Ηλίας εξαιρείται. Σε όλους? Υπάρχει κάποιος που δεν χρήζει ψυχανάλυση από την κοινότητα των Escape Room? Πάμε παρακάτω. Μαρία Ξινοπούλου. Έχεις μετανιώσει για δωμάτιο που έχεις πάει? Δηλαδή να μην άξιζε επίσκεψη? Στέφανος Ριζινός. Θέλουμε και άλλες τέτοιες ερωτήσεις. Μαρία Ξινοπούλου. Απλά να μας πει και ποιο ήταν. Έχω πάει σε δωμάτιο που δεν θα πω ότι δεν άξιζε την επίσκεψη. Θεωρώ ότι όλα τα δωμάτια αξίζουν την επίσκεψη, αλλά δεν είχα περάσει καλά. Δεν θα πω ότι το μετάνιωσα, απλά βγήκα και είπα ότι οκ, αδιάφορο. Θα επιλέξω να μην πω. Έχω απαντήσει και στις ερωτήσεις του escaper του μήνα για αυτό το πράγμα. Καλύτερα να μην αναφερθεί δημόσια, δεν υπάρχει λόγος. Ωστόσο το είπα εκείνη την ώρα στην εταιρεία, οπότε ας μείνουμε σε αυτό. Τζον Τσουκαλάς. Γιατί πρίζεις τα παπάκια του Ηλία κάθε μέρα και πώς αντέχει ακόμα? Ό,τι δίνεις παίρνεις, Γιάννη μου. Δεν θα σχολιάσω κάτι άλλο. Τζον Τσουκαλάς πάλι. Ποιον θα ήθελες να έχεις ηθοποιό στα δωμάτια? Νομίζω ότι μέχρι τώρα όσους έχω θελήσει να έχω ηθοποιούς στα δωμάτια μου,
νομίζω ότι το έχω κερδίσει. Ένας μου έχει ξεφύγει, αλλά τον περιμένω πίσω. Δεν χρειάζεται να αναφέρω ποιος είναι, ξέρετε όλοι. Γιάννης Τσουκαλάς, πάλι. Σε ποιο δωμάτιο θα ήθελες να δουλέψεις και αν θα σε άντεχαν? Δεν νομίζω ότι θα ήθελα να πάω κάπου αλλού ηθοποιός. Βασικά δεν το έχω σκεφτεί. Σίγουρα με εντυπωσιάζουν πάρα πολλοί ρόλοι, αλλά δεν έχω πει ποτέ ότι θα ήθελα αυτό να το κάνω. Θα σε άντεχαν? Όχι, ούτε καν. Δεν υπάρχει λόγος να με αντέξει κανένας ως ηθοποιός escape room. Μπορούν οι συνεργάτες μου να σας το επιβεβαιώσουν αυτό. Γιάννης Τσουκαλάς, πάλι. Πώς γνώρισες το Λαθύρη και ποια η γνώμη σου για αυτόν? Λοιπόν, το Λαθύρη τον γνώρισα όταν έπαιξα το Cannibals και εντυπωσιάστηκα από το act. Εντάξει, όχι μόνο από το act. Όλοι ξέρουν τη γνώμη μου για το Λαθύρη, δεν υπάρχει περίπτωση... Μάλλον δεν υπάρχει κάποιος που να μην ξέρει τα συναισθήματά μου για το Λαθύρη, οπότε το αφήνω εδώ. Έχουμε κάτι άλλο? Κάτι άλλο δεν έχουμε. Νομίζω τα απάντησα όλα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ψηφοφορία σας. Είστε πανηδίνοι.